Τώρα ζείστηση. Ακούστε λίγο, ρε μαλάκα μου, διάκοψα. Βασίλη κλείνει. Βασίλη κλείνει. Παίρνει τα μπέρτς. Τα μπέρτς μου, πουτάνας γε. Γελίο ζω. Γαμώ τη μάνα σου πουτάνα. Άντε γάμι σου ρε ηλίθιε. Καμένε. Με κοιτάς γαμώ τη μόνα σου την πεθαμένη ρε μαλάκα. Την κοιτάς να πεθαίνει ρε γαμώ το Χριστό σου. Που με κοιτάς. Ναι. Ναι, όταν βγαίνουν αυτές οι κραυγές, βγαίνει ένα όνομα Νικολάκης από το Β1. Ναι, δεν υπάρχει αυτό το όνομα και το Είσαι πολύ άντρας, bro, και πολύ αστείος, είσαι πάρα πολύ Θα πούνε αστείος. το όνομά σου. Κοίτα, Έλα εδώ, Ράις, άμα δεν πάρεις το kill. Κι είσαι μαλάκα να σου πεθάνει η μάνα. Ότον φραγ μαλάκα. Και δεν φταίς εσύ. Τι ποιος φταίει ρε μπρο. Το έχουμε. Ναι, έτοιμος το έχουμε όταν είμαι εγώ. Γαμώ το μπούτι τον Άγιο Σπυρίδωνα, γαμώ το Χριστό μου. Πιστεύεις, Λεβία πιστεύεις. Τι γίνεται αυτό, πώς. Γιατί παίζει πάλι εξωμή. Πω μπρο, έφαγε record αυτό μπρο. Λεβία πιστεύει. Κοίτα τι κάνει, Θεέ μου. Ω σατανά βοήθαμε να ζήσω, ω σατανά βοήθαμε να ζήσω. Ναι, σατανά, ναι. Μαλάκα, ο μπρο πολύ σε ψυχή. Μπρο, το κάνει. Δεν μ' αφήνει ρε μαλάκα. Δεν μ' αφήνει μαλάκα να με κλεισάνει, δεν να παγώσει τώρα και να πεθάνει πουτάνα. Να πεθάνει πουτάνα ρε μαλάκα. Να πάθει καρκίνο. Να μ' πεθάνει μάλλον από καρκίνο ρε μαλάκα, να δίνας. Να βγάζεις σκουλίκια ρε μαλάκα. Γαμώ τη μάνα του γάμο. Κρύβομαι στα box που έχεις φάει τη Ρε μπρο, η μία πηδάει και Ειρήνη. Μάθετε να σέβεστε ρε ζώα. Εντάξει, Γόγκα, δεν σου είπαμε όλοι κάτι. Ο Γιάννης είπε μαλακιά. Εντάξει, βούλωσε το τώρα. Εντάξει, είπαμε. Δεν μίλησε σε σένα, δεν μίλησε σε σένα, ρε. Ωραία, μαλακή. Μίλησε Μην σε σένα. μιλάς σε μένα έτσι, σου είπα κάτι. Θα το βουλώνεις ρε μαλακά, δεν σου μιλάω. Σου είπα εγώ κάτι σε σένα. Your names are really long. This is not my name. Emme Putana Katsubirenata? What does that mean? Ρε μαλάκα, μη με κάνεις να ξυπνήσω όλη την οικογένεια μου. Γαμώ το σόλι σου γαμώ.